Πάμε να δούμε το Ζιγκουρανί Χιτζάζ, που είναι το άλλο μακάμ, βασικό μακάμ, από την οικογένεια των μακάμ του Χιτζάζ. Αυτό είναι ολόκληρη οικογένεια. Έχουμε δει τώρα το Χιτζάζ, έχουμε δει το Χουμαϊούν. Νικρής επίσης ανήκει στην ίδια κατηγορία, ναι, Νικρής δηλαδή. Τώρα θα δούμε το Ζιγκουρανί Χιτζάζ, που αυτό είναι από κάτω, πεντάχρονο Χιτζάζ. Και από πάνω Χιτζάζ πάλι. Αυτός ο Μπιγκέλ για κάποιο λόγο βάζει κατάληξη με σολ φυσικό. Συνήθως σολ δίαση πάλι, αλλά εδώ το έχει βάλει με σολ φυσικό για κάποιο λόγο. Αυτά είναι τα βασικά χαρακτηριστικά. Αυτό σπάνια χρησιμοποιείται. Είναι 4 μακάμια που μεταφέρονται σε διαφορετικές θέσεις και με τη μεταφορά σε άλλες θέσεις αλλάζουν όνομα και γίνονται άλλα μακάμια. Είναι το Κιουρδί, το Μπουσενίκ, το Ζιγκουρανί Χιτζάζ και το Τσαργά. Αυτά τα 4 όταν αλλάζουν θέση, αλλάζουν ονομασία. Και πολλές φορές, έως και συνήθως θα έλεγα, να μην πω πάντα. Αυτά τα 4 βασικά μακάμια που μεταφέρονται, που επίσης είναι βασικά μακάμια αυτά, πολλές φορές αυτά που παράγονται από μία μεταφορά σε άλλη θέση αυτού του μακάμ είναι πολύ πιο συνηθισμένα και πιο διαδεδομένα στη χρήση από ότι είναι τα ίδια τα βασικά μακάμια. Και αυτό συμβαίνει και στην περίπτωση του Ζιγκουρανί Χιτζάζ, που η πιο γνωστή μεταφορά του σε άλλη θέση είναι να πάει ένα τόνο πιο κάτω από σολ, όπου ονομάζεται Χιτζάζ Κάρ. Ή Σενταραμπάν, από 5 τόνους πιο κάτω, δηλαδή από ρε. Ή από φα δίαση κάτω από το λά που βλέπουμε εδώ, που ονομάζεται Εμτζαρά σε αυτή την περίπτωση. Οπότε, ναι, όλα αυτά τα 3 είναι πιο γνωστά και πιο διαδεδομένα από ότι είναι το ίδιο του Ζιγκουρανί Χιτζάζ, από όπου παράγονται όλα αυτά. Το ίδιο με το Κιουρδί. Το Κιουρδί σχεδόν ποτέ δεν παίζεται κάθε αυτό. Παίζεται ή το Ατζέμ Κιουρδί, ή το Μοχαγέρ Κιουρδί, ή κάποιο άλλο μακάμ που παράγεται από αυτό, και όχι το ίδιο. Το Τσαργά, που απλώς μοιάζει σαν μια κλίμακα ντό ματζόρι, δεν παίζεται ποτέ. Υπάρχει χάρη θεωρίας και μόνο. Ενώ κάποιες κλίμακες που παράγονται από αυτό, όπως είναι το Μαχούρ για παράδειγμα, ή το Ατζέμ Ασκυράν, παίζονται πάρα πολύ. Και το άλλο που είναι το Μπουσενίκ. Το Μπουσενίκ επίσης παίζεται, αλλά σπάνιο. Πολύ πιο διαδεδομένο είναι το Νιαβέντ ή το Σουλτανί Αγιά, που είναι δύο διαφορετικές θέσεις του Μπουσενίκ. Οπότε θα παίξουμε τώρα το Ζιγκουρανί Χιτζάζ, που έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Είναι αυτό που λέμε επίσης διπλό Χιτζάζ, δηλαδή. Αυτό, με έμφαση στην πέμπτη. Πάμε του Μπιγκέλ πρώτα. 1, 2, 3, 4.
του άλλου του Ζήπρου του Image. Περίεργο, αυτός έχει μια κίνηση πολύ παράξενη μέσα. Και έτσι, αυτό το C ας το παίξουμε ύφεση όπως το λέει. Έχει μια λογική και έτσι και αλλιώς. Ας το παίξουμε όπως είναι γραμμένο τότε. 1, 2, 3, 4. Αυτός βάζει αυτή την κίνηση με το ράσπι εκεί πέρα, από λέει. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό, ενδιαφέρον έχει πάντως. Αυτός όμως, όπως βλέπεις, θεωρεί απαραίτητο το sol δίαση στην κατάληξη, ενώ ο άλλος καταλήγει με sol φυσικό. Γι' αυτό δηλαδή θα πει κανείς, ωραία, ποιος έχει δίκιο. Και οι δύο. Γιατί και οι δύο, δηλαδή, εντάξει, δεν είναι τόσο σημαντικό κατά πόσο τηρεί ακριβώς όλες τις υποδείξεις αυτές. Έχει το χρώμα αυτού του μακάμ, δηλαδή που αυτό το χρώμα θα το μάθεις είτε από τα σεΐρ, είτε ακούγοντας πάρα πολλά κομμάτια. Το έχω πει και άλλες φορές, έτσι, ότι για μένα τα μακάμ είναι λίγο. Δηλαδή, αν σου πω όλες τις προδιαγραφές για το κάθε μακάμ, ότι έχει τη δεσπόζα εδώ, έχει αυτό το τετράχορδο, έχει αυτό το πεντάχορδο, έχει αυτά, έχει εκείνο, έχει όλα αυτά. Ωραία, όλη αυτή η περιγραφή. Και μετά ανοίγεις ένα ραδιόφωνο με τέτοια μουσική και ακούς ένα κομμάτι. Τώρα αυτό είναι ζευγαρική jazz ή μήπως είναι, ξέρω εγώ, κάτι άλλο. Μπορεί να είναι αυτό, δεν είσαι σίγουρος. Και είναι το ίδιο σαν να πες ότι δεν σε ξέρω και κάποιος μου δίνει ένα χαρτί με έτσι έξω 100 άνθρωποι, άμα να βρεις το Γιάννη, εδώ είναι μια περιγραφή, έχει αυτό το ύψος, φοράει γυαλιά, έχει αυτό το μαλλί, έχει αυτό το βάρος, έχει αυτιά τέτοια, μάτια τέτοια, μύτη τέτοια, όλα αυτά, λοιπόν, άμα να βρεις το Γιάννη. Πάω έξω στην πλατεία και βλέπω, ίσως είναι εκείνος, ίσως είναι ο άλλος, δεν είσαι σίγουρος. Οπότε, αλλά όταν γνωριζόμαστε, θα πάω σε ένα πλήθος 1000 ανθρώπων. Να, ο Γιάννης. Αυτή η αναγνώριση είναι πολύ πιο άμεση. Βέβαια, όλα αυτά τα στοιχεία εδώ είναι σωστά, δεν είναι λάθος κανένα. Αλλά μπορεί τη μία μέρα να μην είσαι ξυριστεί. Ή μπορεί την άλλη μέρα να είσαι αφήσει πιο πολλά μαλλιά. Ή μπορεί να αλλάξεις ρούχα. Γι' αυτό λέω ότι όλες οι επιμέρους λεπτομέρειες αυτά δεν είναι απαραίτητο κάθε φορά να ταιριάζουν ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, είτε είσαι αξίριστος, είτε αφήνεις μαλλί, είτε βγάζεις τα γυαλιά και βάζεις φακούς επαφής, είτε ξέρω εγώ τι άλλο, πάλι θα σε γνωρίζω. Να, ο Γιάννης και αυτός είναι άλλος. Οπότε η αναγνώριση έρχεται από μια συνολική εικόνα, συμπεριφορά, όλα αυτά τα πράγματα. Εντάξει, χαρακτηρίζουν αυτόν τον άνθρωπο και αν κάποια στοιχεία από μέρα σε μέρα αλλάζουν λίγο, δεν αλλάζει τίποτα. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Ότι, να, είδες ότι ο ένας έγραψε ένα σεΐρ, δηλαδή τι θεωρεί ότι είναι η πεμπτουσία αυτού του μακάμου, τα απαραίτητο οπωσδήποτε, και βάζει αυτά. Και ο άλλος γράφει το ίδιο και κάποιες λεπτομέρειες διαφέρουν. Ωστόσο, για κάποιον που ξέρει αυτή τη μουσική και που έχει ακούσει και αυτά,
Και τα δύο είναι άμεσα αναγνωρίσιμο ως δεν είναι σίγουρο δεν είναι κάτι άλλο, είναι αυτό. Τώρα, αν ο ένας καταλήγει με σολ δίεση και ο άλλος με σολ φυσικό, ή αν ο άλλος βάζει μια μικρή κίνηση εκεί πάνω έτσι, που κάνει ένα φα δίεση και είναι μια παραλλαγή βέβαια, δεν είναι μέσα στο βασικό μακάρο. Ωραία, πες ότι αποφάσισε να φορέσει ένα παράξενο κασκόλ εκεί την ημέρα, ξέρω εγώ, αλλά δεν αλλάζει το χαρακτήρα και τη φύση του πράγματος, είναι πάλι το ίδιο.